Κύριοι, είστε έτοιμοι? Σχεδόν έτοιμοι. Πόσο έτοιμος είσαι, Κωστά? Είμαι γύρω στο 87%. Εσύ, Αντώνη? Θα σου πατήσει το ρολόι, όχι εγώ. Λοιπόν, μπορώ να μάθω τα ροζ τα μπλουζάκια πώς προέκυψαν? Μύκονος, Σαλαμίκονος, Σαλαμίνα, το πάμε να το τελειώσουμε έτσι. Δεν πιστεύω να κάνει κάποιος λάθος σε καμιά παραγγελία. Μπερδέψαν τα γυναικεία με τα ανδρικά. Ποιος έχει παραγγείλει? Δεν ξέρω ποιος έχει παραγγείλει. Εγώ δεν κατάλαβα την ερώτηση. Τι χρώμα είναι, τι χρώμα το βλέπεις βασικά? Κάτι, δεν ξέρω. Κάτι εκτός από κάτι άλλο. Το φόρησα τώρα, δεν πειράζει. Ό,τι να γίνει, ας γίνει. Η ομαδάρα μας εδώ. Σαλαμίκονος! Σε 10 λεπτά τα μπουνίδια. Έχω αρχίσει και αγχώνομαι πάρα πολύ. Πόσο έχεις αγχωθεί? Πάρα πολύ, πάρα πολύ. Γιατί έχω όμως? περισσότερο για αυτό που μας είπε για τα σέκτορ που είχε διάμεσα ειδική. Εκεί είμαι περισσότερο αγχωμένος. Όχι ρε, εγώ είμαι έτοιμος. Εγώ δεν έχω διαβάσει το βιβλίο, είμαι κομπλέ. Επίσης ότι θα μας δώσουν τους χρόνους της ειδικής με το που πάρουμε κίνηση. Ακόμα χειρότερο αυτό το πράγμα. Ξέρεις ότι πάντα έτσι είναι. Ναι, εντάξει. Δεν μας θα δίναν κάνα μήνα πριν να έρθουμε να περπατήσουμε και τις ειδικές, να τις ξέρουμε. Δεν πειράζει. Θα πάμε αντρικά πράγματα. Λοιπόν, Αλλά εγώ κίνησο μου κάνει. Έχεις κάτω και διαφορές. έχεις ένα τέτοιο, ένα μασχάλας αυτό? Ναι, και 16. Και 16 φύγει. Και 16, οκ. Θα σας πω εγώ ποτέ. Όχι, όχι πάνω. Πώς ήτανε? Βλέπεις το χρόνο εκεί ρε παιδιά, κοιτάξτε. Να, εκεί βλέπεις. Ναι. Το πάω 27. Είμαι ακριβώς εγώ. Ωραία, όπα, αυτό τι είναι? Οι ειδικές είναι. Τι είναι αυτό? Ναι, δεν καταλαβαίνω. Για άλλο τον, πώς θα σου εξηγήσει. Θα μας πεις πώς σου γίνεται αυτό? Σε κάθε ειδική θα μπαίνουμε, θα γράφουμε νούμερο, θα σας ανοίγουμε ειδική, θα κλείνουμε ειδική. Οκ. Όπου έχει κόσμο σταματάτε, θα γράφουμε νούμερο. Οκ. 4, 3, 2, 1. Πάμε, φύγαμε. Πάρε, κοίτα, η ειδική είναι που λέει ζωοδόχου πηγής. Οπότε, ας το κινητό σου και πιάσε το... Ποιο να Και πιάσω? πάμε τώρα προς το φανάρι, έτσι. Ναι, εγώ θέλω να δείτε και τους χρόνους μέσα στις ειδικές και που είναι η ειδική. Ωραία, αυτό σε δεύτερο χρόνο. Λοιπόν, η ειδική ξεκινάει εκεί που λέει ζωοδόχου πηγής. Το βλέπεις. Θες, οκ. Λοιπόν, εσύ Αντώνη εδώ πέρα θα κάνεις κάπου... Special stage πρέπει να είναι. Εσύ. Ναι, περίμενε, άσο με ένα λίγο. Πήγαινε αρχή. Θα κάνεις εδώ πέρα λίγο δεξιά για να κάνεις αριστερά. Λίγο δεξιά για να κάνεις αριστερά. Τι να κάνουμε. Αριστερά κάνουμε εμείς ρε. Έτσι κάνεις. Στο φανάρι πας Κάνει πάνω. διχάλα. Μιχάλα κάνει έτσι κι αλλιώς. Ναι, Αυτό. οπότε αριστερά κάνουμε. Ζωοδόχου πηγής, ποια είναι. Δεν ξέρω ρε φίλε ποια είναι. Προχώρα, μπορεί να πάμε. Δεν στο γνωρίζω. Στρίβε πάνω, έτσι. Ναι. Δεν το βλέπει κανένας ρε παιδιά το χάρτη. Το βλέπω εγώ. Προχώρα κανονικά. Όπως είσαι. Προχωράς ευθεία. Πρόσεξε. Στα 120 θα δούμε στάση λεωφορείου. Στο δεξί μας χέρι προχωράς ευθεία. Προχωράς Αντώνη, καλά πας. Αυτό είναι για το calibration που κάνουν για τα... Αυτό τι λέει εδώ? Αυτό λέει checkpoint περίπου στα 2 χιλιόμετρα από ό,τι καταλαβαίνω. Από εδώ. Ναι, από εδώ πέρα που είμαστε στα 2 χιλιόμετρα έχει περίπου checkpoint. Και πόσο χρόνο πρέπει να κάνουμε εκεί μέσα? Μετά λέει ότι στο πρώτο πρέπει να κάνουμε Σαλαμίνα. Παιδιά, Παιδιά, έλα. να σας πω κάτι. Ναι. Σταματάμε λίγο. Ναι. Κοίτα λίγο. Μήπως αυτό που κάνει
κάναμε ήταν το calibration. Κοιτάξτε λίγο. Μου λέει calibration και μετά ξεκινάμε εδώ. Όχι ρε. Όχι. Αυτό εδώ δεν κάνουμε, ρε παιδιά. Να σου πω, ναι, να σου πω πάμε, είπε όπου βρούμε κόσμο, να σταματήσουμε να μας το Από εδώ πούμε. έχουμε ξεκινήσει, ποιο κάνουμε εμείς? Την ειδική έχουμε κάνει. Αυτό εδώ έχουμε κάνει. Αυτό πάμε εκεί. Εθνική Τράπεζα. Δεν έχουμε κάνει κάτι σε Εθνική Τράπεζα. Όχι, ακόμα, αυτό είναι πολύ πίσω. Προχώρα, έχουμε Αντώνη, κάνει- προχώρα. εμείς Προχώρα, έχουμε μην κάνει- χάσουμε χρόνο, προχώρα. Γιατί θα έρθει και ο άλλος θα μας περάσει το άλλο τέτοιο. Ναι, μας πέρασε. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Πάμε. Ναι ρε παιδιά, γιατί σταματήσαμε. Περίμενε. Το πρώτο καρφί έπεσε με το καλησπέρα. Εσύ, περιμένετε λίγο ρε παιδιά, περιμένετε λίγο. Σε ποιο είσαι εσύ εδώ πέρα? Εμείς εδώ πέρα τώρα είμαστε στο εκκλησάκι. Στο εκκλησάκι. Οι πρώτες δύο σελίδες είναι πώς θα πάνε στα φεριμπότ και πώς θα πάνε και στο... εκεί πέρα που μαζευτήκαμε. Είχε γυρίσει εκεί πέρα. ρε, εσύ. Κράτα λίγο αυτό πίσω. Πέρα. Εντάξει, όλες δεν έχουμε χρόνο για να φτάσουμε μέχρι το τέλος. Μας έχει καβαλήσει το άλλο τώρα ρε εσύ όμως. Δεν πειράζει ρε, εδώ είμαστε. Όχι, γύρνα. Γύρνα. Εδώ δεν περάσαμε τώρα το εκκλησάκι. Ναι, Ή ναι. όχι? Όχι, το εκκλησάκι είναι στο αριστερό χέρι. Εκεί κοίτα λίγο το χάρτη, ναι, κοίτα. εδώ πάω. Πώς πάω. Εδώ που πάει αριστερά, αυτό το πλονό μου δεν φοβάσαι. Καλά πας. Έχει checkpoint να το εδώ πέρα. Από εδώ ξεκινάει η ειδική. Περνάμε μπροστά εμείς. Πέρασε. Περιμένετε. Εδώ πες να μας εξηγήσεις. Πρέπει να πάμε ακριβώς. Για ρώτησε τώρα. Πόσο πρέπει να κάνουμε μέσα. Ρώτησε τώρα. Γεια σας. Δώσε λίγο λεπτομέρειες. Ξεκινάμε στο ακριβώς εδώ. Αυτό είναι το ζωοδόχου πηγής που λέει. Δεν είμαι σίγουρος να σου πω την αλήθεια. Ναι. Στο Classic είσαστε. Ναι, Regularity. Άμα είναι regular, τρέχετε κανονικά από εδώ μέσα στο Classic και εδώ δεν έχει εδώ. Οκ, στο regularity έχει όμως. Και Έχουμε περάσει το ακριβώς. δεν ξεκινάμε τώρα, θα ξεκινήσουμε στο επόμενο και ακριβώς, ρε. Εντάξει. Τι γίνεται ρε μαλάκες εδώ? εδώ πέρα, κάτσε γιατί έχω χαθεί από εδώ. Παιδιά, ας δει κάποιος πόσο πρέπει να κάνουμε μέσα εδώ. Το βλέπει κάποιος. Από εδώ μέχρι το επόμενο μπορεί να δει κάποιος. Μαλάκα, κοίτα τι λέει εδώ πέρα. Θα μας γράψει χρόνος, είπε. Ρε παιδιά, ζωδόχου πηγής. Είναι αυτό ρε μαλάκα. 1/4. Δεν είναι τέταρτο, αυτό 2 ώρες. Παιδιά, πείτε μου πότε να Χρόνο δεν να μας γράψεις. Όχι, γιατί εδώ είναι άλλο μαλάκα που γράφει εδώ πέρα. Ώρα αναχώρηση από την αφιτηρία. Στο τέλος θα μας γράψει εκεί. Λοιπόν, Και 5, 54-55. 4, 3, 2, 1, φύγε. Ωραία, φεύγω. Εγώ πόσο πρέπει να κάνω μέσα εδώ. Δεν έχω καταλάβει. Έχω την εντύπωση ότι τώρα δεν τρέχουμε, δεν είναι ειδική. Και εγώ αυτή την εντύπωση έχω. Και επίσης δεν ξέρω. Μέσος όρος regular, GT 46. Δεν είμαστε στο GT εμείς. Regular δεν λέει. Τι 46. Χιλιόμετρα ανά ώρα. Χρόνο δεν έχει ρε εσύ. Second. Υποτίθεται ότι θα μας έγραφαν αυτοί. Όχι ρε εσύ, σου γράφει την ώρα που μπαίνεις και βγαίνεις από την ειδική. Σε ακολούθα έτσι, καλά πας. Κωστά, εντόπισε που είμαστε εδώ πέρα. Δεν έχουμε περάσει κταίο, πλησιάζουμε λογικά προς το κταίο, έτσι δεν είναι? Εντόπισε που είμαστε. Κταίο. Κταίο προς τα εδώ, ωραία. Εντόπισε, εσύ ακολούθα. Το βρήκα, το βρήκα. Μπράβο, εσύ ακολούθα Το βρήκα. αυτά. εσύ Εμείς τι ακολούθα κάνουμε αυτά. τώρα, αριστερά. Προχωράς ευθεία, Ναι, προχωράς ευθεία. ευθεία. Αντώνη, θα στο λέω εγώ, Προχωράς σε ευθεία. Ευθεία εδώ μέσα θα μπεις κάπου. Εδώ. Από εδώ, ναι. Από εδώ. Και πας από εδώ πέρα δεξιά. Και θα βρούμε στα 120 μέτρα από αυτό το σημάδι η ταμπέλα που λέει Αγίου Κωνσταντίνου, δείχνει τέρμα, θα κάνουμε δεξιά.
Αριστερά θα κάνουμε εδώ πέρα. Ευθεία, πάω όπως πας, πήγαινε Πρέπει ευθεία. να μπούμε στην Αγίου Κωνσταντίνου. Ναι, ναι, ναι. Είσαι πολύ μπροστά εσύ. Εγώ είμαι μπροστά. Ναι, είσαι πολύ μπροστά. Ωραία, Πρέπει ωραία, να μπούμε τότε στην θα Αγίου βρούμε. Κωνσταντίνου. Ωραία, Ναι. περιμένετε, στα 700 μέτρα δούμε το εκκλησάκι αριστερά. Δεν θα βρούμε τίποτα. Και προχωράμε ευθεία. Σε διασταύρωση εκκλησάκι αριστερά προχωράμε ευθεία. Να το. Ή όχι, δεν είναι διασταύρωση εδώ. Δεν έχει ιδανικούς χρόνους εδώ πέρα. Αντώνη, όπως πας. Εσύ ακολουθώ στον δρόμο. Σπάτσι, μηδενισμός οδόметρο. 2,31. Αυτό εδώ τι είναι ρε εσύ? Δεν είναι χρόνοι. Χιλιόμετρα Για είναι. classic δεν ισχύει, σου λέει για regularity θέλουμε 92 σεκόντ. 92 σεκόντ το λέει. Οπότε πόσο είναι τα 92, 60? Θέλουμε 1,5 λεπτό περίπου ρε εσύ. Περιμένετε. Αυτό είναι. Δεν έχουμε μπει εμείς, έχουμε μπει μες στην Ναι, δική. μέσα είμαστε. Προχώρα, αλλά δεν καταλαβαίνω που τελειώνει η δική. Τώρα Εσύ ευθεία. Ευθεία και εδώ πέρα προχώρα κανονικά, εσύ μην φοβάσαι. Εδώ πέρα δεν θα μπερδευτείς, θα φύγεις ευθεία εσύ. Όλο ευθεία πας εδώ. Ευθεία, δεν στριβείς δεξιά. Γιατί φαίνεται ότι ο δρόμος πάει δεξιά. εδώ ξέρω ότι μπαίνουμε στην Αγίου Κωνσταντίνου. Μπράβο. Σε λίγο. Εσύ ευθεία. Ευθεία από εδώ. Από εδώ. Ναι ρε παιδάκι μου. Το 92 σηκώνει 1,5 λεπτό ρε. Προχωράμε. Τι ώρα φύγαμε? Λοιπόν, να σου πω, μην παλαβώνεις, θα δούμε τον επόμενο. Πού θα είναι και πού θα σταματάει. Νομίζω φύγαμε και 27 και 23. 24 τώρα φύγαμε. Και στρίβω εδώ αριστερά, σωστά? Θα σου πω, ναι. Έχεις ταμπέλα, όχι προχωράς. Όχι, όχι, εδώ στο Όχι, Θέο στρίβεις, ρε. ναι, εδώ στρίβεις. Αλλά πάει πολύ καλά. Πάει πολύ καλά το. Ρε μαλάκα. Πάει πολύ καλά. Μισό λεπτό ρε. Αυτή είναι η Αγίου Κωνσταντίνου Ναι, ρε. ρε, προχώρα, Ρε ρε. μαλάκες, να σου πω κάτι. Μια χαρά είμαστε Κώστα. Ρε μαλάκες, δεν είναι. Κοίτα, ήταν εδώ τα σήματα αυτά ρε μαλάκα. Ήταν από εδώ, δεν ήταν από την άλλη. Μια χαρά πηγαίνουμε. Πάμε. Εγώ δεν έχω καταλάβει πόσο χρόνο πρέπει να κάνουμε. Η ειδική πού είναι όμως? Τίποτα, τώρα πας ευθεία εδώ. Ρε παιδιά, έχουμε μπει στην ειδική. Λέει, περίμενε. Απόσταση από αρχή 1,7. Sorry. Μαλάκα. Sorry. Πάει τα αυτή. Sorry. Απόσταση από την ειδική 1, ρε μαλάκα, δεν έπρεπε να μετράμε χιλιόμετρα. Ρε φίλε, δεν έχω καταλάβει ακριβώς τι πρέπει να κάνουμε και πού πάμε, να σου πω την αλήθεια. Δεν έχω καταλάβει, Χριστό. Αυτός μου πέταξε ένα χαρτί εδώ πέρα που λέει μηδενισμός, χαρτί, auto start. Εγώ δεν έχω ξανατρέξει αυτό το πράγμα, ρε φίλε. Απόσταση 3,19. Από πού ρε μαλάκες? Πολύ γιόλο η φάση. Δεν είναι γιόλο ρε εσύ. Είναι δύσκολο ρε. Δεν είναι τέτοιο, πρέπει να το διαβάσουμε αυτό. Κανονικά. Δεν μπορώ να διαβάσω αυτή τη στιγμή. Κανονικά αυτό, ρε εσύ Αντώνη, δεν είναι γράμματα, ξέρουμε. Εδώ Όχι. πέρα έπρεπε να μας γράψει χρόνο. Όχι, στο τέλος θα σου γράψει χρόνο εκεί. Εκεί που θα τον βρούμε ξανά, ας πούμε. Σε ποιο τέλος? Λοιπόν, προχωράμε Εδώ πέρα, εδώ ευθεία, πέρα θα ναι. πεις εσύ. Εδώ είμαστε στο... εδώ, ωραία. Τέλος, περιμένετε. Πάει. Προχωράμε στα 700. Τέρμα δρόμου πάει. Τέρμα δρόμου. Εσύ ακολουθάς σημάδια, Κώστα. Τέρμα δρόμου, ναι. Το θέμα είναι ότι δεν έχω πατήσει τίποτα σε θέμα... Εσύ πάτησε εκεί πέρα όταν ξεκινήσαμε. Ναι, Πόσο αυτό. χρόνο έχουμε κάνει μέχρι τώρα? 11,42. 11,42. Μπορεί ο σένσορας να είναι σε τυχαίο σημείο που να μην σου λέει που είναι, ρε παιδί. Απλά Δεν γίνεται εσύ αυτό να που πρέπει λέτε, να παιδιά. πας. Πρέπει να έχει χρόνο. Ναι, αφού είναι regular, πρέπει να ξέρεις, ρε φίλε. Δεν γίνεται, πρέπει να έχει χρόνο. Σου λέει 6,92 δευτερόλεπτα Από πού μέχρι πού ρε εσύ? από το checkpoint 1
και να κάνεις απόσταση Μήπως το έχει κρυφό. 1180. Μήπως το έχει κρυφό και σου λέει θα πηγαίνεις με 46 μέσο όρο και ό,τι τύχει. Εδώ Λέει κάνεις... 46 μέσο όρο. Ναι, ναι, Πού? εδώ κάνεις δεξιά. Πού το λέει? 46 μέσο όρο, εδώ κάνεις δεξιά πάνω. Και Ωραία. μετά η Αυτό είναι επόμενη μεγάλη. δική. Πάμε στον Πατσί τώρα. Πάμε στον Πατσί στη στάση. Αυτό είναι εκεί. Όχι, αυτό πρέπει να το έχουμε κάνει. Και αυτά έχουμε κάνει όλα. Όχι, στο 2 είμαστε τώρα, θα πάμε. Ποιο 2 ρε εσύ, πες μου λίγο. Εδώ λέει. Όχι, το Πατσί. Αυτοί είναι στο γυρνάνε 10 ρε και εσύ. 31, Ναι, γιατί γυρνάει πίσω. Κοίτα, 4. στο 10 και 31 Ναι, το στο Πατσί. είναι εδώ. Είναι εκεί που κάνουμε την αναστροφή στη στάση. Ναι. Και το λέει κιόλας εδώ, 10 και Εδώ η 31. φουρκέτα. Τι πρέπει να κάνουμε, αυτό λέω. Πόσο χρόνο πρέπει να κάνουμε μετά στην επόμενη. 50 μέσο όρο. Δεν λέει κάτι άλλο. Χρόνο λέει, αφού λέει όπως Δεν το λέει, έλεγε, Δάνη. 90 λεπτά ρε. Έλεγε 90 δευτερόλεπτα με μέση ωραία ταχύτητα 40 κάτι. Όλες 98 δεύτερα. 98 δεύτερα από πώς, πού. Από τα χιλιόμετρα μέτρα. Τα χιλιόμετρα σε ενδιαφέρουν που πρέπει να διανύσεις. Πάμε. Βασικά να σου πω κάτι, μην βάζεις χέρι σου. Γιατί δεν βλέπω τι μου λέει. Περιμένετε, ο καθένας να κάνει αυτό που είναι να κάνει και αυτό το χαρτί μας δώσανε παιδιά αντικειμενικά. Δεν το έχουμε ξαναδεί, οπότε δεν χρειάζεται τώρα να λέμε τι θα πρέπει να κάνουμε, ούτε εμείς ξέρουμε τι πρέπει Εδώ να είναι κάνουμε. παραδοταμένη. Όσοι δεν είναι το χάρτη στο χέρι. Πάμε. Λογικά κρατάς μια τέτοια, ρε φίλε. Και απλά πας και περνάς. Και εγώ αυτό έχω Και δεν σου αρχίσει. έχει ένα κόνο πριν ώστε να περάσεις ακριβώς και να κάνεις μανιβιδίες. Και εγώ αυτό έχω Αφού αρχίσει. άλλος μας είπε ρε εσύ ότι έχεις... Απλά στον πατσί περιμένεις εκεί πέρα, ξέρω εγώ, να περάσεις το ακριβώς. Άλλο σου λέω εγώ. Ο άλλος τι μας είπε? Ο άλλος μας είπε ότι ξεκινάς την ειδική και έχεις έναν συγκεκριμένο χρόνο μέχρι το πρώτο checkpoint. Μετά στο δεύτερο checkpoint ενδιάμεσα έχεις άλλο χρόνο του συνολικού χρόνου όμως. Αφού μας τα είπε στην αφιτηρία ρε εσύ. Ναι ρε φίλε, αλλά αυτό το χαρτί που μας έδωσε δεν λέει τίποτα τέτοιο. Λέει σημάδι και δηλαδή Πες μου χιλιόμετρα. πού πάω Τώρα εδώ. πας αριστερά όπως πάει ο δρόμος και στα καπάκια θα κάνεις δεξιά. Μαλάκες δεν σταματάει κανένας πουθενά, οπότε δεν χρειάζεται να σταματάμε. Στα ακριβώς τα περνάμε μόνο μετά. Πάμε να κάνουμε πέρα στον δρόμο την αναστροφή, στο κυκλικό. Πάει κάτω. Πάμε αριστερά, θα φύγουμε από εκεί. Αντώνη, εντάξει το κεφάλι. Ναι ρε εσύ. Εντάξει. Ήρθες σε εργοστασιακές ρυθμίσεις ο Αντώνης. Συνεχίζουμε όπως είμαστε. Ω Παναγιά μου. Στο μπατσί, μηδενισμός, οδομέτρου, όπως τα 1 και 5. Και εσύ κανόνισα να πάρεις από όλες τις φωτογραφίες πάλι, να πληρώσουμε κάνα πεντάρικο. Δεν ξέρω αν πέρα φωτογραφίες. Να σου πω κάτι. Τι ώρα ξεκίνησε ο πρώτος? 1 και 5. 1 και 5. Ρε, κάτσε μέσα. Εδώ πέρα πάμε ευθεία για Πατσί όπως πάει ο δρόμος. Εμένα η ταχύτητά μου είναι γύρω στα 60 χιλιόμετρα αυτή τη στιγμή. Πάμε. Όλοι πάνε γρήγορα, ρε φίλε. Μπορεί να είναι άλλες κατηγορίες, δεν ξέρω. Η από πάνω μας, ας πούμε, το 11, τι κατηγορία ήταν? Κάτσε το δω. Κοίτα, καλά κάνεις και πας με 60 γιατί πριν δεν πήγαινες. Όλοι Ευθεία, στο- πας, συνεχίζεις, δεν σταματάς. Ευθεία. Πριν δεν πήγαινα με 80 πήγαινα και πριν. Ρε φίλε, σαν οι φόρες και στις φουρκέτες πήγαινες με 80. Εκεί δεν μπορούσα. Αυτό σου λέω. Το μέσο όρο σου λέω 49. Οπότε αν πήγαινες εκεί με 20 με 30, καλά κάνεις και πας. Εδώ, κάνω ένα κύκλο. Στο Κάτω σκυλό, κύκλο. κάνεις κύκλο. Κάτω με χειρόφρενο.
display και το δάχτυλο σου. Σήμα mod μέσο όρος ταχύτητας 50. Ναι. Ωραία. Οπότε ξεκινάμε. Είναι το πρώτο checkpoint. Απόσταση από την αρχή. Έφυγε τώρα το 1360. Ωραία, κοιτάξτε. Ωραία, σταμάτα. Εγώ το αφήνω πάνω σας. Ναι, θα σου πω εγώ πότε. Πού είναι ο κόνος? Εδώ, σταμάτα, checkpoint είναι εδώ. Λοιπόν, θα σου πω εγώ πότε. Το 1360 που δείχνει ότι είναι το πρώτο checkpoint, το πρώτο τέτοιο, είναι το πρώτο σημάδι μας. Αυτή η ταμπελίτσα που κάνει τη φουρκέτα. Κοιτά. Αυτό. 1360 η ταμπελίτσα. Ωραία, μετά και τι κάνουμε εκεί? Χρόνο, τέτοια, δεν πρέπει. 98 δεύτερα. 50 δευτερόλεπτα μέσω όρο ταχύτητας, 31 δευτερόλεπτα είμαστε. Τι 31 δευτερόλεπτα? Μόλις πάει 30. Όχι, κι άλλο σου λέω. Από εκεί μέχρι το πρώτο checkpoint πόσο πρέπει να κάνουμε? Τι γράφει? Τι γράφει εκεί? Αυτό είναι το πρώτο checkpoint. Κοίτα, η ειδική είναι το μπατσί. Το πρώτο checkpoint είναι αυτό. Και τέλος μετά. Και το δεύτερο checkpoint. Δεν έχει δεύτερο. Δεν έχει δεύτερο. Μετά πάει φανερωμένο. Ένα checkpoint εκεί. Ωραία, εδώ. Αυτό. Πόσο χρόνο πρέπει να κάνουμε μέσα εδώ? 98 second Ναι. να πάμε μέχρι την ταμπέλα που κάνει τη φουρκέτα. Φύγε! Όχι τώρα, Φύγε. θα φύγουμε στο και 36, άστο. Έγινε πίσω αυτοκίνητο. Ναι ρε μαλάκα, περίμενε τώρα, άστο, μην κάνουμε τώρα. Οπότε, κοιτάξτε, η ειδική είναι μόνο μέχρι το σήμα αυτό εδώ. Αντώνη, το θυμάσαι που ήταν η φουρκέτα αυτή? Ναι. 98 δευτερόλεπτα με μέση όρο ταχύτητας 50. Αν πάμε πιο γρήγορα θα πρέπει να περιμένουμε. Ωραία. Περίμενε και μισή. Τα 98 δευτερόλεπτα ποιος θα βάλει? Εγώ θα κρατήσω. Το πατάω εγώ, θα το πατήσω εγώ. Μην βάλεις, θα το πατήσω εγώ. Ωραία. Λοιπόν, το βρήκα. Σταμάτησε. 15. 10. Ωραία δουλεύει το μαξί. 3, 2, 1, φύγε. Μπορεί να είναι και η βαλβίδα που αλλάξαμε. Μέχρι ποια ταμπέλα Κώστα? Αυτή τη φουρκέτα που κάνει, αυτό το σηματάκι εδώ. Αυτή είναι εδώ. 98 δευτερόλεπτα. Ναι, είμαστε στα 12. Μέση ωριά, τι έλεγε εδώ? 50, πάμε 54. 52. 60 λέει εδώ. Δεν ξέρω τώρα, αυτό εδώ δεν είναι? Ναι. Το χιλιόμετρο. Μήπως είναι ο μέσος όρος, αυτό δεν ξέρω. 30 δευτερόλεπτα. Πιο κάτω, ναι, είναι πιο κάτω, Το μήνυμα αρκετάκι θα το έχουμε αριστερά, εμείς πάμε δεξιά. Δεξιά, όπως πας. Την Κωνσταντινούπολη την περάσαμε, του Αγίου Κωνσταντίνου. Ανάγνωσμα, δεν ξέρω. Εδώ πρέπει να είναι το μαρκετάκι. Εδώ θα είναι το μαρκετάκι πιο κάτω. Έχει κανένα 500 ωριά μετά. Ωραία. Και τον πανικό τον έχουμε χάσει γιατί είχε κλείσει το εμπρό. Προχώρα, ευθεία. Αντώνη, καθέναν μας θα κάνει μια δουλειά. Μια δουλειά κάνω. Το κοιτάω, δεν πάω να πει ότι δεν κάνω τη δουλειά μου. Εντάξει. Εδώ, μήνυμα αρκετάκι είναι αυτό. Εγώ κάνω δεξιά. Δεξιά και όλο ευθεία σωστό. Για να βγούμε στο βενζινάδικο το σέλ, σωστά. Για να βγούμε στο σέλ το βενζινάδικο. Ναι, σωστά. Στο σέλ δεξιά. Γιατί έκλεισε το μπουρδέλο ρε πούστη μου? Δεν κάνει τώρα, έχασε connection αυτή είναι που σου λέω που ανεβάζει θερμοκρασία. Δηλαδή είχε ανεβάσει και σε μαράπα όταν είχαμε με τον Βασίλη που κάσαμε. Που είχε ανεβάσει θερμοκρασία, ανεβάζει θερμοκρασία και μου έγραψε 30%. Τώρα έγραψε 30%. Ναι, και ήταν full φορτισμένη, δηλαδή έγραψε 20 λεπτά. Αλλά να σου πω μπαταρία. Ναι, να σου πω και κάτι, είναι τώρα και όλα αυτά τώρα εδώ πέρα δεν είναι και κατάσταση. Είχα ανάψει το κινητό μου, είχα ανάψει αυτό, είχα όλα τα όλα τις συσκευές. Ναι, αλλά η δικιά σου αυτή η κάμερα σε στενότητα κάπου πριν. Εδώ δουλεύει, γράφει, Ναι. Τα παπάρια μου γράφει. Πού είναι το στυλό? Α, ρε Αντώνη, ας το φτιάξω εγώ. Δεν έχω γράψει τίποτα, ρε. Το έβαλα να γράφει ακριβώς.
σε μένα, ασχολήσου μόνο με το τιμόνι. Ασχολήσου μόνο με το τιμόνι. Θες να τα κάνεις όλα, τρέξε μόνος σου. Όχι, επειδή είναι ιδιαιτερότητα, γι' αυτό το λέω. Σελ, μήπως να κάνουμε τις ρυθμίσεις να κρατιέται η οθόνη πιο πολύ ώρα ανοιχτή? Εμένα στο κινητό κρατιέται άμα πατήσεις. Οκ, άμα κάνεις εγγραφή ρε. Πρέπει να κάνεις δεξιά. Απλά πρόσεχε μην πατηθεί το στυλό, γιατί άμα πατηθεί το στυλό έχει ένα κουμπάκι. Α, που είναι στα... Πες το έτσι. Σταματάει και ξεκινάει και γράφει. Οκ. Πρέπει να το βάλω στο τσαντάκι. Να το βάλω το τσαντάκι, πατήσει. Πέτα το εδώ μέσα, ρε. Πατήσει σίγουρα, εκεί το Να είχα. το βάλω δίπλα με το γενικό. Όχι, όχι, όπως πάμε. Να το ψάχνω να το βρούμε σίγουρα. Ωραία, εντάξει. Εντάξει, κοίτα, δες την gamer, αυτό το βίντεο. Δεν θα έπρεπε να βγει παρά έξω. Από αυτά τα χρόνια. Κοίτα, η πρώτη ειδική. Εντάξει, καλό είναι να μην υπάρχει παρά έξω και θα είναι και πιο μικρό, θα είναι πιο εύπεπτο για τον κόσμο. Ό,τι γίνεται στο αυτοκίνητο μένει στο αυτοκίνητο. Έτσι είναι τα νεύρα μου τώρα. Γι' αυτό πατάω την κόπτα. Ο άλλος πήγε πάει και την αγωνιά. Έτσι πάει και ξύλο. Μαλάκα, νόμιζα σε κάποια φάση ότι μετακινήθηκε ο εγκέφαλός μου, Έχει πάει και ξύλο. Αγκονιά του έδωσε Δεν είναι αγκονιά, ή του αγκονιά. κόψε αυτή με το χαρτί. Αγωνιά και δεν υπάρχει και στο βίντεο, εγώ θα γελάγα με αυτήν την αγωνιά. Καλά, Αγωνιά. δεν ξέρω τι έχει. Και υπάρχει κλασικά, δηλαδή πάλι δεν υπάρχει στο βίντεο όπου στην πρώτη στροφή μπερδεύω τον τύπο. Μας έκανες να σταματήσουμε ρε μαλάκα. Σταμάτησε! Μαλάκα! Μα μου το γύρισε! Μα μου το Να σου γύρισε πω στη κάτι. σελίδα αυτή ρε! Δεν Αυτό δεν έχω κάνει το δρόμο μέσω του Google Μαλάκα, Maps. γιατί μου το γύρισε, πού το ήξερα εγώ ότι έχει βάλει, αλλά γιατί το γύρισε ρε φίλε σε αυτή τη σελίδα και μου το έδωσε πίσω και μου λέει βάλε μαλάκα δες. Βάλε μαλάκα από ανάποδα, γιατί δεν μου το έδωσε στα αραβικά. Στα αραβικά. Διαβάζω από δεξιά προς αριστερά. Αν δεν γάμισου. Κόρνα είχαμε. Θέλω κάτω η κόρνα. Τι έγινε εδώ? Γάμος. Γάμος είναι ρε Αντώνη. περάσαμε και Αμά ρε παιδί, ο αρχάγγελος είσαι ρε Κόρνα μαλέ. είχαμε. Είχαμε. Ναι, τα παντούπα. Ναι, την είχαμε βάλει προσωρινά. Ουδέν μονιμότερο του προσωρινού. Ναι, Όπα, όπα, όπα. Όπα, Τι εδώ. έγινε εδώ? Σως. Σως. Λάστιχο. Λάστιχο. Οκ, πάμε. Φύγαμε. Αυτό. Πού πάμε? Ευθεία. Εδώ είναι που ήρθαμε. Γιατί είναι μαλάκα, μήπως δεν είναι θέμα ρεύματος. Όχι, Τα έχω βάλει ρε. όλα σε... Να σου πω. Όχι, δεν είναι ρεύμα. Ρε εσύ κάπου δεν πατάει τώρα, μερικές φορές δεν το έκανε και σένα. Μπορεί από τις τραμπάλες και από τα παιδιά από το... Να φύγε καμιά φύσα. φυσάκι, ναι. Αυτό να το σταματήσουμε εδώ στο κέντρο. Εδώ είναι ο καθρέφτης. Όχι. Ναι, εδώ είναι ο Όσο όχι, αφού εδώ Ναι. είναι. Ωραία. Πείτε μου εμένα πόσο πρέπει να έχω μέση ωραία ταχύτητα και Άκου. πόσο πρέπει να φτάσουμε στον τερματισμό. Μπράβο. Δεν το μπορώ το μαλάκα. δεν το ευθυγραμμιστούν μπορώ. οι πλανήτες. Δεν το μπορώ. Δεν θα σου πούμε τίποτα. Όταν σου πούμε ξεκίνα και αυτό θα κάνεις μόνο. Θεία, έχεις κανένα λάστιχο να το καταβρέξουμε, μας έχει φάει το κεφάλι. Αυτός εδώ. Όλο μας έχει φάει το κεφάλι. Περίμενε ρε, μην περάσει. Δεν περνάω ρε. Μπορεί να μας πιάσει ρε. Αντώνη και 48. Και 16 και 17 είναι. Λοιπόν, ένα λεπτό. Checkpoint στα 1050. Με 76 μέση θέλει. Στα 1050. Στα 1050 Τι είναι έχει? αυτό. Είναι αυτό. Ποιο είναι? Το εκκλησάκι αυτό στο δεξί χέρι. Ωραία. Στα 1050, σε 1 χιλιόμετρο. Με Εσύ πόσο είσαι ταχύτητα? 76 μέσο ώρα. Πριν το Σεκελιανό 40. είναι. Ναι, Πριν το Σεκελιανό, Ναι. πόσο πριν το Σεκελιανό? 100 μέτρα. Όχι ρε. 46. Πόσο όχι, να το. 50. Από εδώ μέχρι εδώ είναι ένα ακόμα κάτι είναι ρε. 50 κάτι. 55, 56, 57, 58, 59. Πάμε. Δευτερόλεπτα μετράτε. Στο 48 φύγαμε, έτσι ακριβώς. Πήγαινε λίγο πιο σιγά γιατί νομίζω στο 1 χιλιόμετρο τώρα εδώ ευθεία. 70 μέσα η ώρα είπε. Ναι, 70. Έτσι μου είπε ο Δημήτρης. 76. 76. Εδώ δεν είμαστε. Ή εδώ. Εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε φανερωμένοι. Όχι, το περάσαμε αυτό. Το checkpoint είναι αυτό. Αυτό. Ναι, αυτό. Ισχύει. Ναι, αλλά έχει και checkpoint 2.
Ρε εσύ, πρέπει να κάνουμε αυτό το checkpoint πρώτα. Ναι, αυτό πρώτο δεν είναι checkpoint. Δεν ισχύει για τα Classic. 76 second πρέπει να κάνουμε μέχρι εκεί, όχι 76. Πού είπα εγώ τώρα? 60 είμαστε. Ευθεία όπως πας. 60 είμαστε. Κλεισάκι δεν έχω δει. Να το κλεισάκι αυτό. Κόψε λίγο. Αυτό το κλεισάκι. Αυτό πρέπει να είναι. Πόσο 70. είμαστε εδώ? Πόσο πρέπει να το κάνουμε? 73. Παίρνα. Παίρνα. Πάμε στο επόμενο checkpoint. Μαλάκα θα μας τρακάρει. Έχει το νου σου εσύ να πάρεις πίσω. Εγώ το είδα ρε. Έκανα στην άκρη, γι' αυτό έκανα στην άκρη. Το άλλο που είναι το checkpoint? Στο 22-20. Εγώ τι πρέπει να κάνω τώρα, πείτε μου. 167 δεύτερα. Μέχρι πού τερματισμό? Όχι, συγγνώμη, 160 δεύτερα. Από το εκκλησάκι που Θα μας πει ο περάσαμε. Κώστας που είναι. Τώρα στο Σκυλιανό πάμε. Εκεί τερματίζουμε. Εκεί είναι το δεύτερο checkpoint. Ναι. Τα 160 δεύτερα Κώστα κρατάς. Μισό λεπτό. Είμαστε κοντά, μαλάκες, περιμένετε. Προσέξτε. Και 48 φύγαμε, δεν φύγαμε. Είμαστε 130. Εδώ είναι το σπίτι. Ωραία, πες μου τι κάνω. Πόσα τέτοια θέλει στο σπίτι του Σκυλιανού? Περίμενε. Να το checkpoint, εδώ είναι πεταμένο κάτω λογικά. Τι? Πάμε ρε μαλάκα, πες. Περιμένετε ρε μαλάκες. Είναι το αυτό 2700. Μαλάκα, έχεις γυρίσει ανάποδα ρε μαλάκα. Είσαι καλά ρε μαλάκα. Πάμε. Όχι, έξω φανερωμένοι τέτοια πράγματα. Προχώρα, κάπου εδώ είναι. Μαλάκα, δεν λέω τώρα να γυρίσω ανάποδα. Ω, πήγα στο επόμενο, στο τρίτο. Γύρνα ανάποδα. Άρα, γυρίσω ανάποδα τώρα. Το εκκλησάκι μήπως είναι αυτό? Ναι, Πάμε τώρα, βέβαια. φύγε, τελείωνε. Έχει και τρίτο checkpoint. Στα 3.410, περίμενε. Είναι ο χρονός. Πόσο θέλουμε μέχρι εκεί? Ο χρονός δεν ξέρω. Σύνολο 246. 246. Άκου, είναι ένα 20. 246, πόσα τέτοια είναι? 4 λεπτά, 4,24 και 52. Έχουμε 40 δευτερόλεπτα. Έχεις. Γιατί ξέρεις που είναι ο χρονός? Ναι, εδώ είναι ο χρονός, περίμενε. Ο χρονός είναι από εδώ μέχρι την προβλήτα. Πήγαινε πιο σιγά. Θα τον δεις στο δεξί σου χέρι. Ρε εσύ, τα 40 δευτερόλεπτα περνάνε μπαμ. Πες μου πόσο έχω ακόμα. 52. Πόσο έχουμε ακόμα? Πόσο να κάνουμε? Πες 20 δευτερόλεπτα. 246. Στο πίσω θέση, στο μπροστά. Στο 246, 24. Καλά, εγώ 6 δευτερόλεπτα. Πάμε. Πυροσβεστικό χρονό δεν υπάρχει. Πάμε. Να το. Αυτός είναι ο πυροσβεστικός χρονός. Δεν εννοούμε αυτό, σίγουρα. Λοιπόν, προσφέραμε εδώ πέρα την κίνηση. Προχωράμε. Πάμε special δική 4. Προχωράς εδώ. Πύλος. Βλέπεις πουθενά που λέει πύλος? Πού πάω εγώ τώρα? Εσύ θα ανέβεις από πάνω με προσοχή. Βλέπω, μήπως πυλώνας θέλει να πει? Όχι, πύλος. Είναι ξύλινη κολόνα ΔΕΗ, η επόμενη ειδική. Τώρα πάμε εδώ έτσι προς τα πάνω. Μετά πάμε στην ταμπέλα που ήταν οικισμούς Γαλήνη. Μέχρι εκεί έχουμε 3,85 χιλιόμετρα. Εδώ που το λέει τη Γαλήνη υπάρχει? Όχι, ειδική? δεν υπάρχει, η ειδική είναι μετά. Η ειδική που είναι, σε ποιο σημείο είναι ρε παιδιά? Η ειδική φαντάσου είναι μετά το Blue Hotel. Εκεί που ήταν η ξύλινη κολόνα ΔΕΗ και πυροφυλάκιο μετά. Εκεί ξεκινάει η ειδική, η τέταρτη. Ναι. Και στα καπάκια και άλλη μία. Πόσες έχει ακόμα ειδικές? Όχι, τελευταία. Και άλλη μία. Και 5, ναι. Και στο περάν, ναι. Η άλλη Αυτό ειδική- είναι για το πρώτο σκέλος. Ναι, στο πρώτο σκέλος είμαστε. Ναι, αυτό σου λέω. Το χαρτί αυτό είναι μόνο για το πρώτο σκέλος. Λογικά εκεί μήπως μας δώσουν την ανασυγκρότηση, μας δώσουν και το άλλο το πράγμα. Εσύ βλέπεις το χάρτη που είναι? Ναι. Καλά πάμε.
πρέπει να βρούμε την ταμπέλα που λέει οικισμός Γαλήνη, την οποία θα την έχουμε αριστερά και εμείς θα κάνουμε μετά το λοξό το δρόμο δεξιά. Το έχουμε στο χάρτη ρε εσύ, δεν μας πειράζει. Μου βάζεις δύσκολα εμένα σε αυτό. Εσύ απλά κοίτα μου είσαι στη Γαλήνη. Εντάξει ρε, να σου πω κάτι, πρέπει να... Πες το λένε, να βγάζουμε και ένα τα κομμάτια αυτά εδώ πέρα. Αυτό σου λέει, αυτά να τα βγάζεις. Γι' αυτό σε έδωσα πίσω, για να το έχεις και να τα βγάζεις. Γιατί δεν μπορώ να τσεκάρω και το... Ναι, αλλά άμα δεν ξέρω αν περνάμε τον οικισμό Γαλήνη, πώς θα ξέρω τώρα. Δεν έχουμε, σίγουρα δεν έχουμε φτάσει στη Γαλήνη. Πολύ ρε μαλάκα. Χάρτη σε κομπλές ή κάπου εδώ πέρα πρέπει να είναι ο οικισμός Γαλήνη. Στο τελείωμα του δρόμου, κάπου τελειώνει ο δρόμος, δεν τελειώνει. Όχι, έχουμε πολύ ευθεία. Κώστα, εγώ ξέρεις τι θέλω, στη Σαββόνο, μέσα βούνε. Αυτό μαλάκας με τους καραβέλους, η λύθη. Εκεί θα δώσουμε τον Αντώνη, θα πούμε εμείς δεν ξέραμε, κάναμε τι μας έλεγε, αυτός έχει εμπειρία. Και θα γίνει σαν τους Καραβέλο ο Αντώνης. Σκαραβέλο είπε, είναι τόσο γνωστό που λέει. Κάνε μωρή λίγο, μην είσαι κακοψοφωνάχης. Τέλος ρε. Πού είμαστε τώρα? Καλά πάμε. Να σου πω, ή δεν έχουμε βενζίνη, χάλασε ο δείκτης. Θα έφυγε ασφάλεια φίλε από κάτω, από τα τραβακονήματα. Τι δεν έχουμε, αλάρμ έχουμε. Να σου πω κάτι, μήπως δεν έχουμε. Δεν ξεσυνδέεις. Ωραία, δεν ξεσυνδέεις αυτό. Για να πώς έχει τραβήξει πολύ, έχουμε τραβήξει πολύ νεύρο. Πάρε το powerbank το δικό μου. Το βάλω, έχω και εγώ. Ρε εσείς, να σου πω κάτι, άντε τα κρατήσουμε σε λίγο, γιατί πρέπει να τα τραβάει τώρα. Τι εύστα πήραμε, ρε. Παίζει να έχει δώσει η ίδια γραμμή στον αναπτήρα με την κόρνα. Για πάτα κόρνα. Όχι, δεν δουλεύει, έχει κάψει ασφάλεια. Α, κάψει ασφάλεια, λέει. Ναι. Φώτα, ποιο δοκίμασες στο μεγάλο το σινιάλο? Ναι. Δεν δουλεύει ούτως ή άλλως, το μεγάλο σινιάλο δεν δουλεύει. Αλλά και εδώ πώς θα τα δούμε. Αντώνη, σε κάποια φάση εδώ θα κάνουμε αριστερά, θα σου πω εγώ. Αριστερά ή δεξιά? Δεξιά, συγγνώμη, δεξιά. Λοιπόν, ο οικισμός Γαλήνη πρέπει να είναι εδώ αριστερά μας. Σωστά? Ναι, και θα μπει εδώ δεξιά. Ναι, εδώ που έχει το αυτοκίνητο. Μπράβο, Κώστα, πιάσω από εκεί που λέει ο οικισμός Γαλήνη. Το έχω. Και ακολούθα το. Όχι. Δεν έχω ούτε flash. Πάμε τώρα. Στα 850 μέτρα. Έλα Κώστα. Γεια σου Θεία. Στα 850 μέτρα εμείς θα κάνουμε αριστερά. Απέναντι λέει οδός Αγίου Φανουρίου η ταμπέλα. Ρε δες το χάρτη ρε μαλάκα. Περίμενε.
πάμε καλά στους χάρτες. Μου είχε σκαλώσει, πήγαινε όπως πας. Είσαι σίγουρος? 850 Ναι, μέτρα, πήγαινε είναι σωστά. μακριά. Γιατί δεν βρίσκει, κύριε μαλάκα? Δεν είχε παραλιακό μέτωπο. Κώστα, φέρε μου τα χαρτιά. Δεν είχε παραλιακό μέτωπο. Φέρε μου τα χαρτιά. Φέρε το κινητό σου λίγο στον Κώστα. Όχι Δώσ' το. αυτό. Λοιπόν, κάτσε λεωφόρος ακτής. Βασιλικών. Έξοδος Μπασίλη. Όχι. Εδώ. Όχι, καλά πας, παραλία πάμε. Και κάπου όμως πρέπει να κάνουμε δεξιά. Ναι, αριστερά. Εκεί που θα δεις απέναντι το οδός Αγίου Φανουρίου, εσύ να κάνεις Οδός Φανουρίου. εδώ, στο. Μπράβο. Να το χρεωθώ εγώ αυτό, Τέρμα δρόμου, σωστό. Δεξιά. Στα 250 μέτρα. Στα. Στα 250 μέτρα. Η επόμενη δική που είναι? Έχει μια σελίδα. Μας έχει καβαλήσει από πίσω το Cooper. Αλλά κάτι πώς θα βρεις. Πού πάμε? Δεξιά. Στα 130 μέτρα, σωστό, εσύ θα κάνεις αριστερά. Παίρνα δρόμο δηλαδή. Εδώ. Αριστερά. Τώρα πας όλη ευθεία για Πακοθανάσης. Η δική δεν είχε εδώ. Όχι, κοίτα. Θέλω να το κρατήσεις μπροστά. Ναι. Η ειδική είναι πίσω. Πώς θα γράψει αυτό εσύ, να του λέω τον Εγώ, δρόμο. εγώ. Μας στέλνεις όλη τεχνολογία. Δεν μπορώ να καταλάβω αν δουλεύουν τα flash, ρε φίλε. Λογικά αφού δουλεύουν τα alarm πρέπει να δουλεύουν και τα flash. Ναι, αλλιώς θα σκάλωνα. Πάμε. Η ειδική είναι πύλος. Στο 2190. Σωστά, Δημήτρη? Ναι. Ωραία. Δεν έχουμε φτάσει. Εντάξει. Σε πόση ώρα φτάνουμε εκεί? Τώρα πάμε να περάσουμε Πακοθανάσης. Πάμε όλο παραλία τώρα. Πάμε προς το... Καλά, ακόμα είμαστε ενδιάμεσα, αλλά μένα σε λίγο να πούμε παραλία. Τι είναι? Τίποτα. Αντώνει μόνο τώρα να έχεις ονώσει εσύ στον δρόμο, έτσι δεν ξέρω να σου λέω, εδώ πέρα ό,τι βλέπω από εδώ. Okay. Το κινητό θες να το βγάλεις λίγο? Μήπως έφτιαξε? Ρε φίλε, δεν μου Ευθεία φτιάχνει. είναι. Φέρνει το χάρτη σε μένα. Πάρε αυτό. Μας ρίξανε παράσιτα. Θέλω να κλείσει το κανάλι 69. Τι είπες? Καλά πάμε. Ευθεία είναι. Θα πηγαίνουμε ευθεία στο αριστερό χέρι να δεις τον Πακοθανάση. Πώς να καταλάβω ότι έχει κάτι, πατέρα, να ακολουθώ την διαδρομή. Τέλος πάντων, το βρω έτσι. Ναι, πάμε μέχρι τον Πακοθανάση. Εδώ. Ευθεία. Προχωράμε. Εδώ σταματάω εγώ. Δεν το γνωρίζω αυτό. Όχι, έχουμε στο πιάτο. Και θα βάλω μετά την Πακοθανάσης. Προχωράς ευθεία. Προχωράς. Θα βρεις, είναι το σημείο στην παραλία που έχεις στο αριστερό Τη χέρι. Διχάλα, την εκκλησία. Τον Άγιο Νικόλα. Ωραία, το ξέρω αυτό. Και προχωράμε στα Εκεί φανάρια ξεκινάει η που κάναμε ειδική. πάνω. Όχι. Στα φανάρια που η ειδική, ξέρεις που ξεκινάει. Περνάς καροτσέρι, περνάς περίπτερο, περνάς το είναι κυκλικό. μακριά, ρε. Ναι, είναι μια ευθεία τώρα αυτό.
κάτι έχει κρασάρει στην τρίτη διαδρομή. Εγώ το κοιτάω εδώ πέρα όταν φτάνουμε προς το τέλος. Έχω την εντύπωση ότι επειδή βγήκα και ξαναμπήκα, δεν με αφήνει, πρέπει να με πάει από την αρχή. Οπότε θα το πιάσω από την τέταρτη από την αρχή πάλι. Από την αρχή της τρίτης. Γιατί μου βγάζει περισκόπηση, αλλά δεν με αφήνει να του δώσω οδηγίες. Καταλαβες. Και έχω την εντύπωση ότι σου λέει θα πας από την αρχή αυτή τη διαδρομή που λες, θα την πας από την αρχή. Οπότε εγώ γιατί τις πιάνει όλες τις τάσεις. Ενώ εγώ τώρα θα το πάω από την τέταρτη μόλις φτάνουμε και πλησιάζουμε, θα το πιάσω στην τέταρτη και θα το κάνω. Βάλε μου λίγο εδώ πέρα το μετασχηματιστή σου να δω αν δίνει ρεύμα. Ή έχει καλή ασφάλεια. Όντως δεν είναι ρεύμα. Μια μότι. Παιδιά, μας έχει μπερδέψει τελείως. Μας θα έκανε όλα τούμπα αυτό το ράλι, έτσι. Μαλάκα να σου πω κάτι. Καλύτερα. Ωραίο είναι. Έχει το γούστο του. Εσύ φταίς που το πρωί. Για σκέφτομαι τα είχαμε. Θέλετε να νικάτε. Ναι ρε, θέλουμε να νικάμε ρε μαλάκα. Να νικάμε θέλουμε μόνο. Ποιος ξέρει πως έλεγες, ήρθε η γριά από την πόλη και φέρε το χάσει. Παναγιά μου να χάσει. Πηγαίνετε πιο σιγά εδώ πέρα ρε μαλάκες. Φανάρια. Όλη ευθεία τώρα. Από εδώ ήρθαμε. Ναι. Μετά τα φανάρια θα δεις στο χέρι η κάμερα που είναι παλού και αν περιμένουν τα πελάκια σε Ω, έχει αστυνομία, μας σταματάνε. εμείς προχωράμε ευθεία, για φώτο θα σταματήσουμε. Ω μαλάκα, ακόμα ξεκινάνε ρε μαλάκα. Μόλις έφυγε ο άλλος. Δεν βλέπω από τον καθρέφτη σου. Τι θες να κάνω? Όχι, τίποτα. Άστο. Έχω μετακινήσει την πλάτη τώρα. Θα είχα ρυθμίσει με τον Κώστα. Απλά έχω μετακινήσει την πλάτη και δεν τον βλέπω τώρα από εκεί. Τι? Φανάρι. Ναι, ρε. Εδώ κρατάω σκέψου. δεξιά. Ρύθμισε την πλάτη πριν ξεκινήσουμε και τώρα μετά από μια μισή ώρα είδε το καθρέφτη. Μα δεν τον ήθελα από εκεί τον καθρέφτη, τώρα τον χρειάστηκα. Λοιπόν, φανάρια, όχι αυτά τα φανάρια, άλλα. Αυτά εκεί στην Χάλα. Σε πόση ώρα τελειώνει η τρίτη που έχει εκεί για να πάμε στην τέταρτη? Έχει τελειώσει, εδώ στα φανάρια τελειώσει η τρίτη, έχω βάλει την τέταρτη. Το έχει πάρει. Ναι, το έχει πάρει. Να κρατήσω δεξιά τελείως. Ναι. Όχι, αυτή η πυραμίδα. Αυτή είναι η μεσαία λωρίδα. Αυτή. Εμείς πάμε ευθεία. Κολυβάς. Κώστα, εσύ ακολουθάς τα χαρτιά, έτσι. Τι? Παρακολουθείς τα χαρτιά, έτσι. Κώστα, εσύ ταυτόχρονα δεν βρίσκεις και την ειδική, την επόμενη. Δεν έχει σημάδι, εντάξει. Τους χρόνους όλα τα έχεις βρει. Εμείς θα πάμε εδώ τώρα στο τέτοιο. Εσύ βρες τους χρόνους που πρέπει να κάνουμε από checkpoint σε checkpoint. Κοίτα, έτσι όπως το λέει ο Κώστας, φαίνεται σχετικά εύκολο. Ναι, φαίνεται εύκολο, απλά πρέπει να το έχουμε συναδεμένο. Εδώ πέρα είναι και ο καροτσέρι, άσο καπουτσίκι από το χέρι. Καροτσέρι. Έχουμε δημιουργήσει κυκλοφοριακό πίσω μας. Εγώ δεν μπορώ να πάω πιο γρήγορα, παιδιά. Είναι... Πόσο πιο γρήγορα να πας με αγωνιστικό αυτοκίνητο, γρήγορα πάμε. Λοιπόν, θα κρατήσω όλο εδώ.
Δεν έχουμε ξεκινήσει ειδική, έχουμε ακόμα για την ειδική. Όχι. Στο τέτοιο είναι, στο φυλάκιο, πυροφυλάκιο είναι. Όχι. Μία Όπα, πίσω, εδώ, δεξιά. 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 Αυτό θα λέμε ρε στο βίντεο. Θα το αφήσουμε να φύγει ρε, αφού δεν μας πειράζει τι ώρα θα μπούμε μέσα, πρέπει να μπούμε και ακριβώς. Άρε Αντώνη! Άρε Αντώνη, το πιάσες! Μιλάμε το παπαρό μου τώρα και άσε με μαλακίες τώρα εδώ πέρα. Πού πάμε? Μαλάκα θα στα έτσι θα στα πιάσω και θα στα ζουλάω ρε μαλάκα. Να σου πω, ωραίο λιμανάκι εδώ. Εδώ πρέπει να κάνουμε και ψάρια, να ξέρεις. Και εδώ πέρα γενικά η Σαλαμίνα είναι ένα πολύ καλό. Ένα Fiat 128 σε και αυτό. Το έχει, βασικά όχι αυτό, το Μπερλινέτα. Το κοψοκόλλικο. Το 1300, το είχε η αδερφή μου. Δεν μπορείς να φανταστείς τι ζημιές είχε βγάλει. Από τότε είχα μισήσει στα Fiat. Ό,τι μπορείς να φανταστείς. Μπερλινέτα όμως, το κοψοκόλλικο. Ό,τι είχε, τα πάρτε είχε τα βγάλει παπάρια μου όλα. τώρα, που θέλετε να περάσετε κιόλας. Τι μην ήταν και αυτό, όχι, νομίζω ήταν πιο κοψοκόλλικο. Με τα τρία τα φανάρια έτσι. Το δικό μας, ξέρω. Το, Στο είπα, ρε. Δεν έχουμε και κορδά. μα λέγα το είδες πως το πήγα να βγάλει το stop. Πάει ο σκύλος, μαλάκες, πάει ο σκύλος. Τώρα πάμε να κάνουμε αυτό το κυκλικάκι το οποίο στο χάρτη το είναι ότι το περνάς, δεν το περνάς, δηλαδή ή το κάνεις κύκλο ή το κάνεις κατευθείαν αριστερά. Νομίζω έχει υποχρεωτικό. Κάποιος ρίβει αυτός. Ε, Αυτός ρίβει. Μαλάκα, θα σκοτωθούνε, το φλάσ του δεν το είδε. τώρα τι κάνει αυτό, μαλάκα, πάμε να ρωτήσει ρε μαλάκα. Δεν μου φταίει. Γιατί και όλος με τον Βόλφο που πήγε να περάσει ο άλλος και βγάλει αριστερό ναι, αυτό φουλά, ρε φίλε. Αυτός είναι άκυρος φίλε, αυτός είναι που πετάχτηκε από το stop. Όμως το παίξεις Εκεί μάτια. στο Ρογγυλό που πάνε. Εκεί στο Ρογγυλό που πάνε όλοι. Όπως πάνε, ξέρεις θα πας από πάνω. Κόψε λίγο. Μαλάκα, τι κάνουμε, να μπαίνουν ανάποδα ρε μαλάκα. Μπαίνουν ανάποδα ρε μαλάκα. Τι κάνουμε. Μπαίνουν ανάποδα ρε μαλάκα. Μαλάκα μπήκε ανάποδα. Μαλάκα, ναι, εδώ πέρα θα σου πω, εδώ πέρα το λέει, είναι και τέτοιο. Είναι η φυλή των Μπάκας και των Νούκας. Κάτσε μας έρθει εδώ ρε μαλάκα, κοίτα εδώ. Δυνάμε. Ωραία, Πάμε εδώ ναι, πάνω, το ξέρω, το ξέρω. Μπακάουγες είναι Μετά αυτό. ξεκινάει η ειδική. Εντάξει, στο επόμενο τέλος, στα Φίλε μου 800. σε νερώσεις, τι κάνουνε ρε μαλάκα. Στα 810 μέτρα είναι. Εμείς πάμε, κοιτάξτε. Πάμε εδώ, είναι το κακή ήλα, πώς λέγεται. Για βγάλει το αυτή την καρτέλα. Στο 320, κάτσε εδώ. Εμείς εδώ θα φύγουμε δεξιά να ξέρεις. Όταν θα είναι ώρα. Εντάξει, θα φύγουμε μέσα. 92, 60 δεν έχει μπει τώρα και μέσα, δεν μας 32. ενδιαφέρει. 1.32, 320, 1.32, 320. Στο 1.32 θα είμαστε εδώ και θα το αφήσω να γράφει. Και στο 320 θα σου πω πάλι. Δεν κατάλαβα, το χάσα, δεν Είναι το το πρώτο- πυροφυλάκιο το πρώτο είναι 1.32. στο 1.250, έτσι, για δες, Ναι. πάρ' το χαρτί από κάτω. Το πυροφυλάκιο, ναι. Πάρε τις ειδικές. Το πυροφυλάκιο, Είναι εδώ, στο 1.250, κοίτα. ναι. 1.250 είναι το πυροφυλάκιο. Και το άλλο πόσο είναι στο 2.72. Στα 2.72 εδώ από κάτω το σπιτάκι με το 11. Μπράβο. Το νούμερο Μπράβο, 11. ναι, ρε εκεί. φίλε. Όχι, όχι. Λοιπόν, Μπράβο. Στο 21 και 10. Και... Ερχόμαστε εκεί. Όχι, Να έρθουμε εκεί. όχι. Έλα, λέει. Δεν γράφει, δεν γράφει. Γιατί. Έλα, να. Ναι, ναι. Εδώ πέρα σημειώνεις κάτι εσύ.
Όχι, τίποτα. Ναι, δεν έχουμε καταλάβει. ποιος θα Και 40 είναι, παιδιά. Δεν έχουμε καταλάβει τίποτα από Αυτά ποιος τα γράφει? 15 να φύγουμε. Εκεί ποιος θα σημειώνει εδώ? Εδώ ποιος θα σημειώνει? 19. Αντώνη, χέστο τώρα, ρε φίλε. 7, 6, 5. 3, 2, 1. Go! Τώρα φύγε. Πάμε για πυροφυλάκι. Εδώ. Ναι. Πάμε για πυροφυλάκι. Μέτρησες. Έβαλες το νόμετρο. Τώρα είναι θέμα του Μίτσου. Πάμε, ναι. Πάμε. Θα το βάλω στο Κώστα, 22. Θέλουμε 92. το πυροφυλάκιο θέλω να μου πεις που είναι. Δεν ξέρω, ρε φίλε. Οκ. Είναι στο 1.250. Στην κορυφή του βουνού στο δεξί μας χέρι. Ωραία. Θέλουμε 92 μέχρι εκεί. Δηλαδή 1 και 32. Ναι. Οπότε πρέπει να φτάσουμε στο 1.23 και 32. Είμαστε στο 1.22 και 32. Έχω, Οπότε θέλουμε ένα λεπτό. Και μετά πόσα δευτερόλεπτα είπες μέχρι 200. Μετά συνεχίζουμε στα 108. 3 λεπτά και 20 δεύτερα. Δεν χρειάζεται να κάνουμε την πρόσθεση, να κάνουμε αφαίρεση. Έχει περάσει ένα λεπτό, θέλουμε 32 δεύτερα. Δεν πάει άλλο, τέρμα είμαι. Δεν έχει σημασία, δεν έχει σημασία. Μπορεί να είμαστε τίποτα. Εδώ πέρα είναι λίγο παρατεταμένη. Το πυροφυλάκι είναι εδώ δεξιά μας. Ωραία, θα το Όχι, εδώ, περίμενε. Δεν κρέμασε. 12 δεύτερα. 1 και 12, ναι. Όχι, 12 δεύτερα ακόμα για να... Δεν, εγώ είμαι τέρμα, δεν πάει άλλο το αμάξι. Okay. Εδώ τώρα. Εδώ είναι το πυροφυλάκιο. Παίρνω, εδώ είναι, άτομο, παίρνω. Όπως εσύ. Πρέπει κάτι να σημειώσει εκεί, όχι. Εμείς δεν σημειώνουμε κάτι. Όχι έτσι. ρε φίλε, και έτσι με το πει να τους πω είστε βλάκες. Εσείς μας είπατε ότι υπάρχουν άνθρωποι και σημειώνουν. Μπορεί να Κοίταξε το να λέει. δεις. Το χάσαμε για τουλάχιστον 10 δεύτερα. Εντάξει, οκ. Και θέλουμε τώρα σύνολο 200 δευτερόλεπτα μέχρι το τέλος. Το άλλο είναι το επόμενο... Σπιτάκι 11. Ναι, το σπιτάκι 11. Οπότε 200 δευτερόλεπτα είναι 3 λεπτά Και 20 δευτερόλεπτα. Δηλαδή Άρα θέλουμε... στο 25 Χάσαμε το φρένα. Όχι ρε φίλε, είναι κατηφόρα. Να τα ανάψω τα φρένα τώρα εδώ πέρα τον ήπιαμε. 25 και 20. Δεν είναι καλό τώρα αυτό που κάνεις. Ναι, μη. Εσύ κοίτα, δεν θέλω να πατάω φρένα τώρα γιατί είναι κατηφόρα. 25 και 20. Είμαστε 24 και 40. Το σπιτάκι 11 κάπου εδώ δεν είναι. Όχι, είναι πιο κάτω. 30 δευτερόλεπτα μέχρι το σπιτάκι. Για να τερματίσουμε. Ναι, στην εκεί. Έχει τρίτο checkpoint ή 2 checkpoint έχει μόνο. Τρίτο... Όχι, 2. Έχει. 2. Είναι άλλη ειδική αυτή είναι το περάκι. Ωραία. Εκεί είναι, να το βλέπεις στο μπλε. Ναι, το βλέπω. Πόσα έχουμε ακόμα? 6. Κόψε. Τώρα. Ωραία. Αυτά εγώ στις άλλες ειδικές δεν είδα ποτέ. Πού πάμε? Τώρα εδώ πάμε δεξιά. Έτσι, μπράβο. Και πάλι δεξιά. Ωραία, από εδώ κατεβαίνουν, πάμε για τα Για τα ψήλα. καψόξυλα, Οκ. ναι. Θα δούμε τον καθρέφτη. Ρε εσύ, Και μετά είναι η ειδική. εκεί. Επειδή ήταν κατηφόρα και έχει τα μπούρα το αμάξι. Έπιασε όμως το χειρόφωνο. Ναι, ρε εσύ, τσιμπάω το χειρόφωνο που πιάνουν μόνο τα πίσω, να σας ξεκουραστούν τα μπροστά. Πιάνει όμως. Ναι, στα κανονικά. χείλη. Ζεσταίνει μόνο τα Τα πίσω. πίσω. Πιάνει όμως αυτές τα Ναι, χείλη. αυτό Θα σου το λέω, λέω. πιάνει. Α, ναι. Πιάνει, ρε. Σε Εντάξει, δεν κόβει. θα κάνει... Δεν θα φρενάρω χειροκρίνια. τελείως, αλλά σου κόβει. Για να κρυώσουν μπροστά τα φρένα. Και 3 και 30. Άσο να περιμένεις. 30 και 16. Πες το δεν μας γράφει κανένας. 3 και 10. Στο 30. 31. Στο 31. 36.
Εδώ πέρα πάμε. Είναι 3, 4, 4, 6, 4, 6, 24. 4 λεπτά 4 και 51 δευτερόλεπτα. Ναι. Θα βγάλεις το OK. Γι' αυτό του είπα 31 για να έχουμε λίγο χρόνο να... Να σου πω, πες το ότι αυτό εδώ που είναι το χαρτί. Σε αυτά δεν μας γράφει κανείς τίποτα. Οκ. Βάλ' το πίσω κάπου να σταθμός. Όποτε είσαι έτοιμος μας λες. Όχι, όχι, εμείς θα το πούμε εσύ. 31 δεν λέω. Ναι, είναι και 20. Και 31! Και 20 είναι, περίμενε ρε. Έχουμε 35 δευτερόλεπτα. «32! Θα σου κάνεις πίσω. Δύο δευτερόλεπτα το κόψα. Δεν μετράει από εδώ, μετράει λίγο πιο κάτω λογικά, Όχι, από εδώ μετράει. Ότι και καλά πέρασε ακριβώς εδώ. Okay. Άρα, λοιπόν, το πρώτο checkpoint είναι στο συν. Τα μπελίτσα που λέει συν. Θα ξεκινήσω και μετά θα μου τα λες λίγο. Να έχω το νούμερο. Ναι, πες στο συν, ναι. Στο συν. Το δεύτερο είναι στην ταμπέλα αυτήν. Και το τρίτο είναι στο πεύκο. Ωραία. Έχετε βγάλει χρόνο ενδιάμεσα? Δεν υπάρχει. Σας αγαπώ. Ενδιάμεσα, υπάρχει σύνολο. Υπάρχει χρόνο ενδιάμεσα. Υπάρχει, υπάρχει να πάμε από εκεί μέχρι εκεί σε. Μπράβο, αυτό το ξέρω εγώ. Ναι. Χρόνο έχετε κρατήσει? Ναι, έχω κρατήσει και ακριβώς. Τέλεια, τέλεια. Πες μου ρυθμό, Δημήτρη. Ο ρυθμός λέει 45. 50 πάμε. Ωραία. Θέλουμε στην πινακίδα το συν, είπες είναι. Το πρώτο είναι και στην πινακίδα του συν. Εδώ πέρα στα 200 μέτρα δεν γίνεται χάλα, κάνεις δεξιά. Το συν πόσο θέλουμε για το συν, πόσα χιλιόμετρα? 1,45. Εδώ. Εδώ δεξιά, έτσι όπως πας. Αν φτάνουμε στο συν και να ρυθμίσουμε το ρυθμό μας. Εδώ πέρα σε κάποια φάση στα 200 μέτρα δες πάλι μια διχάλα, κάνεις πάλι δεξιά. Πώς είναι εδώ το συν? Όχι. Συνεχίζω εγώ, Ναι. Ξέρεις κάτι, το κάνει και ο Μίτσος δεν έχει τα σημάδια. Εσύ ποιος θα έχει τα σημάδια? Εσύ τα έχεις. Δεν τα έχω ρε φίλε, αλλά αφού έχετε πει να μην μιλάω. Όχι, παίζουν τα σημάδια για να ξέρουμε το χρόνο ρε. Εδώ πότε να περάσω? Σας είπα, τα σημάδια είναι το συν, η ταμπέλα. Περίμενε, κάτσε. Τώρα είμαστε. Κάτσε. Παιδιά, να συνεχίσω. Τώρα είμαστε στα 120 δευτερόλεπτα. Και εμείς παίρνα. Και εμείς έπρεπε να το περάσουμε στα πόσα? Στα 92. Όχι, σωστά το έχουμε περάσει. Όχι. Είναι στα 120 δευτερόλεπτα, είμαστε 2 λεπτά εδώ. Και εμείς έπρεπε να περάσουμε στα 92. Έχεις μπερδέψει τις ειδικές. 116 ήταν. Στο 116 δεν το περάνει. 116. Λοιπόν, το επόμενο checkpoint ποιο είναι? Είναι ένα τρίγωνο σήμα με μια στροφή αυτή εδώ. Οκ. Εσύ έχεις το νου σου για αυτό το τρίγωνο σήμα.
Τι τρίγωνο σήμα είναι για να το βλέπω. Στροφή επικίνδυνη Είναι δεξιά. στο 1.250, είναι απόσταση. Επικίνδυνη στροφή δεξιά, την οποία που την έχει όπως πηγαίνουμε δεξιά ή αριστερά. Στο δεξί Στο δεξί μας χέρι. Ωραία. Εκεί είναι το δεύτερο checkpoint, βέβαια αργούμε. Πάμε να πάω πιο γρήγορα δηλαδή. Όχι, βασικά μαλακή σου λέω, έχουμε χρόνο να φτάσουμε, αυτό εννοούσα. Δώσε γκάζ. Δεν είναι αυτό. Σίγουρα. Από εδώ πρέπει να είναι. Κάτω, αυτό πρέπει να είναι. Ωραία, εδώ τι κάνουμε. Περίμενε τώρα εδώ πέρα, σου πω εγώ. 30, παίρνα. 4, 5, 6, σωστά πέρασε. Και τώρα. Ωραία, και τώρα συνεχίζουμε το τελευταίο, είναι το πεύκο. Το πεύκο, ναι. Ωραία, κάπου συνεχίζουμε κάτω για το... 900 μέτρα το δίνει. Είναι αυτή η στροφή που δεν το βρίσκαμε ποτέ το τέτοιο. Πάει διαγώνια προς τα κάτω, δεν είναι. Ναι. 4, Αυτό 5, 1. όμως τη δίνει την ταμπέλα. Φύγε. Τη δίνει την ταμπέλα ότι είναι το πεύκο στο αριστερό χέρι και εμείς πάμε λοξά. Κάτω. Όχι, όχι. Αυτό είναι το επόμενο. Α, οκ. Κοίτα το. Δεν ξέρω, εγώ δεν κοιτάω τώρα, πες. Μου λες, βοηθάτε. Εδώ πέρα στρίβεις όπως πας. Στάση λεωφορείου. Θα το πέφτω μετά από αυτές τις στροφές. Πρέπει να είναι αυτή η ταμπέλα. Κάπου εδώ πρέπει να είναι. Όχι. Εδώ πέρα τώρα έχει 2-3 κλειστές. Στα χρόνο πώς είμαστε. Είμαστε πολύ καλά. 940 μέτρα ρε μαλάκα. Είναι στροφές ρε. Εδώ είναι. Τι πρέπει να είναι. Οκ. Από χρόνο πώς είμαστε. Χάσαμε 8 δεύτερα. Αλλά δεν γίνονταν. Ωραία. Σίγουρα μέτρησε εδώ πέρα και όχι κάτω. Δεν μετράει κάτω. Όχι. Μαλάκα δεν γίνεται να μετράει κάτω. Μαλάκα δεν θα έπρεπε να ακούμε κάτι από αυτά. Μήπως πρέπει να τα ανοίξουμε αυτά. Όχι ρε, έτοιμα είναι είπε. Δεν κάνεις τίποτα. Λοιπόν, τώρα πας γυαλό και δεξιά βρίσκεις το πέφτο. Έχουμε τελειώσει τώρα δηλαδή. Το Porsche θα το βάλετε πίσω. Γύρισε το, γιατί θα είμαστε φορά. Όχι, από εκεί θα φύγουμε. Για κάτσε να το σιγουρέψω. Εδώ θα το σιγουρέψω, ναι. Άσε λίγο κενό μήπως για να δούμε τα τέτοια. Να ανοίξουμε καπότα. Κατεδρία γιατί δεν μπορώ να ανοίξω. Ναι. Δεν ανοίγει. Πώς θα πάμε. Α, πάρω για αυτό. Άσε λίγο κάνα μέτρο, κάνα 10 πόντους πιο έξω. Μυρίσαν τα φρένα, Πάλι καλά που χρησιμοποιήσαμε λίγο μικρόφωνο. Φίλε, έχω ιδρώσει, έχω δει. Πώς τα λέγει. Μην καταλήξουμε πάλι σαν την προηγούμενη φορά ότι εγώ φταίω μαλάκα. Όχι, όχι. Εντάξει, μην καταλήξουμε. Μαλακίες, όχι. Μου έδωσες λάθος σελίδα στην αρχή. Να το πεις. Το καλύτερο είναι που λέει, γύρισε το που λέει, στα αράβικα. Το πιο ωραίο είναι να είναι γραμμένο που το έδινες εσύ από την ανάποδη πλευρά. Που ήταν ανάποδη Ναι σελίδα. ρε φίλε. Ρε, ας πω, κοίτα. Ήμασταν εδώ ρε, κοίτα.
Είμαστε. Έλα, πού ήμασταν? Είμαστε εδώ ρε. Πριν τη φανερωμένη ήμασταν. Και να μπούμε στο 3 και του το δίνω και έχει πάθει σοκ και μου λέει τι είναι αυτό, 3,40 και του λέω απ' την άλλη, μου λέει γύρισε το μου και στα αράβικα. Το διαβάζω ανάποδα. Κωστάκο μου στεναχωρήθηκες? Όχι ρε. Όλα τσακώνεις όλη την ώρα, λίγο μαλακίες. Θα έχετε βρει από το ίντερνετ και στο εγώ. Δεν κάνω τίποτα. Μου σπάσα όλο στο αμάξι, παππού, δεν δούλευε τίποτα. Μόλι μου είχαν γυρίσει τάντερα πίσω. Τι σου σπάσα τα αμάξι? Παππού, παππού, ανηφόρες δεν πήγαινε. Εγώ φταίω. Καταλάβα, τραβάω. Εγώ φταίω που δεν πήγαινε στην ανηφόρα. Τι έκανα εγώ και δεν πήγαινε στην ανηφόρα? Κοιτάζεις τον δρόμο ή κοιτάζεις τι βλέπουμε εμείς και τι διαβάζουμε? Αυτό κοίταζε. Πες αλήθεια. Αυτό κοίταζε ρε. Έπεσε σε μια λακκούβα τώρα χωρίς μαλακίες. Ας λακκούβα. Κοίταζες δίπλα. Αφού δεν μου δίνετε σωστές πληροφορίες, δεν κοιτάξω δίπλα. Πού το ξέρεις, πού το ξέρεις? Το καταλαβαίνω. Πού ξέρεις εσύ τι είμαι εγώ? Θα του βάζουμε τέτοια ρε. Παροπίδες. Φίλε μου, κοίτα να δεις. Εχθές κοιμήθηκα 3 η ώρα. Τη διαδρομή την έχω κάνει μέσω του Google Maps. Ωραία. Οπότε μπορεί σε κάποια σημεία να την ξέρω καλύτερα από ό,τι κοιτάγατε. Ωραία. Οπότε μην μου σκοτίζετε τα αρχίδια. Ωραία. Και πάμε να φάμε. Ωραία. Γιατί δεν θα μας φέρουν εδώ πέρα, πρέπει να πάμε. Όχι, εντάξει. Το αυτοκίνητο ανταπεξήρθε στις προσδοκίες σου? Ναι ρε φίλε, όταν είχαμε όμως ανηφόρα έτσι, με 3 άτομα μέσα, τι θέλεις να κάνω? Να του βάλω πρώτη, να το σπάσω? Έτσι πάει δηλαδή. Έτσι πάει δηλαδή. Χάσαμε 10 δευτερόλεπτα. Γκαμπαγκούπα. Τι είναι γκαμπαγκούπα? Δεν είχε γκαμπαγκούπα. Λοιπόν παιδιά, ο Αντώνης κοίταγε πιο πολύ το roadbook και εμένα με μάλλον. Τέλος. Εσύ να πας σε μάλλον. Ρε. Δεν μιλάω. Μίτσο, με μάλλον ο Αντώνης, πες αλήθεια. Ειδικά όταν έκλεινε οι κάμερες. Εγώ πιστεύω ότι η GoPro δεν έκλεισε μόνος του. Μπράβο. Έλα εντάξει, τι να πούμε τώρα. Να σου πω, το τέτοιο το έχεις βάλει στο κινητό, το πενάκι? Ναι, εδώ, κάτσε. Λοιπόν, πενάκι έχουμε. Οδηγό έχουμε, συνοδηγό έχουμε. Πλήρωμα έχουμε, νεύρα έχουμε, σκύλο έχουμε. Λοιπόν, τρώμε, κάνουμε μια συγκρότηση. Και τελείως. Έχει πάει και 50, τι θα κάνουμε, θα πάμε? Ωραία, η GoPro γράφει. Θα βάλω το σκέλος. Να δω. Δεν ξέρω αν θα το πιάσει. Εδώ. Κώστα, η τσάντα η μαύρη είναι πίσω, έτσι, η δικιά μου? Η δικιά σου, ναι. Ωραία. Και το τέτοιο το έχεις βάλει εσύ, αυτό είναι δικό μου. Το έχεις βάλει το κινητό σου? Ναι, δεν πιάνει τώρα σήμα. Ποιες από αυτά? Όχι, δεν θέλω, έχω. Ποιες από αυτά με λέγα που είναι κρύο? Φτιάξτε το μπουρδέλο σου να πούμε, φτιάξτε το. Με περιοδικά και εφημερίδες κάνετε αέρα εδώ μέσα ρε γαμότο. Βαλτός είσαι και εσύ από το πρωί! Βαλτός είσαι! Μα τι μιζέρια είναι αυτή ρε καλοκαιριάτικα. Είναι μία ώρα πίσω αυτό. Ναι. Ωραία, Κώστα. Μία σελίδα είναι αυτή. Ναι. Έχει 3 checkpoint και έχει άλλη μία... Με 2 checkpoint. 30 δευτερόλεπτα. Ποινή. Όχι ρε, 30 δευτερόλεπτα ακόμα. Αυτό που είναι, Πεύκο. Πεύκο είμαστε εδώ, εμείς. Δεν είμαστε. Σε 1300 μέτρα. Πώς θα πάει? Σε 1300 μέτρα. Τι θέλεις? Αυτό, αυτό. Τι θέλεις, το βάλα πίσω. Όχι αυτό. Καϊκέ. Και τι ακούγεται έτσι όμως, ακούγεται το... η κόρη μας, ακούγεται μπροστά το μοντέρ της Ο μοντέρ, ναι ρε. Αφού δεν έχουμε μόνο, η κόρνα είναι.
Όχι, ωραία. Εσύ τώρα τα έχεις πάρει όλα από δεν έχω τίποτα, δεν ξέρω τι γίνεται. Δεν μπορεί να με βολέψει αυτό, γιατί δεν ξέρω που είναι αυτό. Στο Πεύκο, στην ταμπέλα Πεύκο ξεκινάει η δική. Για 1 χιλιόμετρο πάμε έτσι και μετά θα κάνουμε αριστερή στροφή απέναντι μας φάτσα, έχουμε ένα κρουνό. Τι μπορείς να ξεκινήσει? Δεν έχει ξεκινήσει η δική. Γιατί, ρε μαλάκι, μισό λεπτό. Πρέπει να έχει ξεκινήσει η δική για να τα λέμε αυτά, αφού δεν έχει Όχι, εγώ ρωτήσανε... Εσείς το θυμάστε αυτό όμως, παρόλα αυτά. Έχει κάτι πέταλα εδώ πέρα νομίζω, Το μοχλό, σπρώχτω το μπροστά. Θα κάνουμε ένα κλειψάρικα. Μπροστά, κάνε μπροστά. Μάτια εδώ. Πού, δεν ξεκινάει εκεί. Εδώ, εκεί, κάτσε. Κάνε μπροστά. Δεν ξέρω. Κατέβα στο μοχλό που θα κάνουμε ένα κλειψάρικα. Μήπως ήταν το Πεύκο εδώ πέρα, ξεκίναγε. Δεν αλλάγα, αφού θέλει 3 χιλιόμετρα τέτοιο. Για να πάμε εκεί, στη ειδική. Θα μου σπάσει το πόδι. Ρε εσύ Μίτσο, σήκωσε το λευγέ πάνω. Το φτιάξες. Εντάξει, το πώς. Όχι, δεν είναι, αλλά έχεις βρει χάρτη. Ρε φίλε, όχι, τι να πρώτο κάνω. Αυτά να το κάνω, πρέπει να βρίσκω το χάρτη. Πρέπει να βρούμε φάτσα τον κρουνό, μέσα πάμε αριστερά. Εδώ πρέπει να. Έχει εδώ κρουνό, τίποτα. Δέστε. Το πόδι σου είναι εντάξει. Όχι, το βάλεις στην άκρη. Εσύ... Κοιτάξτε τον δρόμο, μαλάκης τώρα. Κάνε μπροστά. Δεν πάει άλλο, ρε. Πάει, σπρώξε μπροστά. Κάνε κάτω το μοχλό, ρε. Κάτω προς τα κάτω. Ρε, μαλάκα, δεν πάει σου λέω. Πάνω θέλει ο μοχλός για να σε μπλοκάρει. Πάνω πάει μπρος πίσω. Ναι. Κάτω το βάζεις και μπαίνει μες στο δοντάκι. Γιατί τώρα έχει κλειδώσει? Αφού μου έρχεται πίσω, ρε. Τώρα σου έρχεται. Τώρα δεν έχω προλάβει, δεν καταλαβαίνω, τώρα όχι. Έχει εδώ κρουνό απέναντι. Έχουμε δει. Να το κρουνό. Ναι, προχωρά. Εδώ ξεκινάει. Όχι ρε, δεν ξεκινάει εδώ, τα βήματα λέμε. Προχωράμε ευθεία. Θα δούμε στο δεξί χέρι που λέει προσοχή, λίγο security και ένα εκκλησάκι. Εμείς προχωράμε ευθεία. Στο 1.30. Να πίσω 26. Εδώ ξεκινάει. Ναι. Όχι ρε. Ναι ρε. Ναι. Πού είναι η ειδική που λέει... Πού είναι η ειδική εδώ που ξεκινάει εδώ? Συνεχίζω δηλαδή. Φύγε, ναι. Εσύ δεν είπες το λίγο, προσοχή λίγο. Σταματήστε λίγο, ένα λεπτό ρε μάλεξ. Εγώ λέω τα βήματα εδώ. Εσείς, Ναι, okay. πού είναι η ειδική? Πού είναι η ειδική? Εγώ εδώ έχω 2 ειδικές. Αντώνη, φύγε, θα σου πω. Εκεί που είναι αυτό? Εγώ έχω 2 ειδικές και εσύ έχεις μία ειδική στο χαρτί. Στο χαρτί έχεις μία ειδική. Εγώ έχω μία ειδική, ναι. Εγώ έχω 2. Στο 731 σε ποιο? Εγώ έχω αυτή εδώ πέρα, τέλος πάντων, σε 1033. Το επόμενο από το Λύκο Security πόσα είναι? Όχι, είμαστε εδώ μαλάκες. Όχι, εδώ είμαστε. Το επόμενο από το Λύκο Security πόσο λέει ότι είναι απόσταση?
Το επόμενο από το Lyko Security είναι 1,43. 1,3 ήταν ο Lyko Security. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Οκ, πάμε. Το 1,3 που ήτανε? Εκεί. Στο Lyko Security. Τι έπρεπε να κάνουμε στο Lyko Security, να πάρουμε check? Όχι, όπως πήγες, κανονικά, μας κομπλέ. Δεν καταλαβαίνω, αλλά οκ. Κοιτάξτε παιδιά, εγώ έχω μόνο το τέτοιο με τα σήματα. Δεν ξέρω που είναι. Εκεί ξέρουμε που είναι οι ειδικές. Εδώ έχει δύο ειδικές. Και εδώ έχει μόνο μία ειδική. Αυτή είναι εδώ πέρα, στο 731 που είναι εδώ. Να έρθει αυτή εδώ. Εδώ έχει και το πέφτο. Το πέφτο είναι από εκεί που ξεκινήσαμε όμως. Δηλαδή τώρα είμαστε μέσα σε ειδική. Αποκλείεται. Αφού είχε checkpoint. Το κάνουμε αντίστροφα τώρα. Τα checkpoint που μετράνε αντίστροφα. 1,5 χιλιόμετρο λέει, από εκεί που ξεκινήσαμε. Τώρα είμαστε εδώ. Πάμε για εδώ. Κοιτά. Πάμε για το checkpoint 2. Έχουν περάσει. Εσύ τολμούσου για την τελευταία ειδική. Ακούστε, εγώ έτσι όπως το δείχνει, μετά από 2 βήματα φτάνουμε σε stop. Και πάμε δεξιά. Ναι. Σύνολο 2,5 χιλιόμετρα. Ναι, σωστό. Εσύ να έχεις το νου σου ότι φτάσουμε στην Αγία Ζώνη να μας πεις. Ναι. Εκεί όμως όλες αυτές εδώ πέρα δεν έχουμε μετρήσει τίποτα ρε παιδιά. Εγώ μετράω εδώ πέρα. Δεν μου λες όμως χρόνο για να φτιάξω τέτοιο ή να κάνω κάτι. Γιατί δεν ακούω τα βήματα, το πόσο είναι το επόμενο. Εγώ κοιτάω να μην βγούμε στο συνολικό. Καταλάβεις τώρα, δεν λέω, έχουμε χαθεί το που είναι τα checkpoint. Ναι, πες μου όμως το συνολικό. Συνολικό είναι σε Αντώνη 2,20 είναι. 2,20 είναι. 2 λεπτά και 25 δεύτερα. Έχουμε χρόνο ή όχι? Τι έχουμε, στο δεύτερο checkpoint έχουμε 3 λεπτά. Και παραπάνω, 3 λεπτά και κάτι. Εδώ πέρα σε κάποια φάση στα ξύλα θα κάνεις δεξιά. Πάει ο δρόμος του ή άλλως πάει σε αδιέξοδο, δεξιά-αριστερά. Εμείς πάμε δεξιά. Εδώ είναι, εδώ είναι. Όχι αδιέξοδο, πάει σε στόπ. Ωραία, θέλουμε 1,33, κοντά 2 χιλιόμετρα δηλαδή, μέχρι την Αγία Ζώνη. Θα κάνουμε αριστερά. Στο κλεισάκι. 25. Να σου κάνω μια ερώτηση. Εδώ πέρα είχες Lyko Security κάπου? Όχι. Εκεί μας έβαλε μέσα σε ειδική, χωρίς να υπάρχει σημάτιση εδώ πέρα, ότι είμαστε σε ειδική. Το ξέρεις. Βάσει αυτού όμως ξεκινάμε με το πέφτο. Οπότε είχαμε μπει κατευθείαν σε ειδική. Εγώ που Μετά πάω από εδώ. 1300 μέτρα. Εγώ όπως είμαι εδώ. Μετά από 1300 μέτρα το έδω. 1300 ακόμα για την Αγία Ζώνη. Ναι, 1300. Όχι. Πόπο, αλλά έχεις απορροσία και πάλι. Σε ευθεία όπως πας και με πας. Πάλι στο κλεισάκι κάπου αριστερά. Μόλις δεις το... Μόλις δεις την Αγία Ζώνη και κάνεις αριστερά, πάμε στην άλλη ειδική, Μητσόδικα. Μπαίνουμε σε αυτή. Την 731. Όχι, το 11 είναι μετά, δεν είναι. Τι? Το 11 θυμάσαι πέρα το σπιτάκι. Ωραία, στο 11 κάνε παύση. Μόλις δείτε την Αγία Ζώνη, πείτε το μου για να ξέρω και εγώ ποιο είναι. Αυτό εδώ είναι.
Στο 31. 31, προλαβαίνετε. Προλαβαίνουμε. Τα έχουμε κάνει όλα σήμερα μούτι. Μια χαρά δουλεύει. Ναι, δεν έχουμε 30 πρόβλημα. δευτερόλεπτα. 30. 20. 15. Σωστός. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Go! Για 1,5 χιλιόμετρο ευθεία. Στο αριστερό σου χέρι θα δεις το πυροσβεστικό φυλάκι. Εντάξει. Αυτό είναι το ένα checkpoint. Ξέρω το πυροσβεστικό φυλάκι ποιο είναι. Μέχρι εκεί πρέπει να πάμε σε 1,50. Ένα και... Ναι. Μέση ωριά τι γράφει. 48. Απλά παιδιά κάπου εδώ έχει... Εδώ είναι. Πάμε. Έλα, βάζω κόντρα, άστο. Είμαστε στο 1 λεπτό. Και πόσο έχουμε? Άλλα 50 δευτερόλεπτα. Πέφτει παιδιά. Θα σταματήσω να βάλω πρώτη. Όχι. Δύο λεπτά. Μαλάκα δεν ανεβαίνει τα μάξι, τέλος. Ρε μαλάκα, πού να ανέβει, του Αντώνη είναι. Α, το Αντώνη. Τα πέταξα εγώ. Να το πυροφυλάκι, εδώ είναι. Κάτω. Λοιπόν, τώρα έχεις το χειροφρονός το ζωμάει. Λοιπόν, εδώ είναι επόμενη Ωραία, δική τώρα. μαλάκα. Ναι ρε μαλάκα, αφού έτσι πως ανέβε, τι θα ήταν τώρα. Τι ήτανε? Τώρα κοίτα, στο 1.20 είναι ο στήλος στο αριστερό. Και μετά είναι με μια φουρκέτα μαλάκα. Εκεί τελειώνει η δική. Μαλάκα και δεν φοράω ζώμη. Μαλάκα, είσαι θα πεθάνω. Σιγάρε μαλάκα, θα πήγαινε σιγάρε. Ναι, Αντώνη, δεν είμαι δεμένος ρε φίλε. Δεν αισθάνομαι. Ενώ η ζώνη αυτή θα σε σώσει. Δεν αισθάνομαι άνετα ρε φίλε. Δεν έχουμε φρένα, δεν έχουμε ζώνες, δεν έχουμε τίποτα. Είμαστε για το πούτσο. Και χάρτες δεν έχουμε. Βλέπει κάποιος, τώρα είμαστε μέσα σε ειδική. Τίποτα δεν βλέπω, έχω βάλει την ταυτότητα στο στόμα μου. Είμαστε μέσα σε ειδική. Ναι. Ωραία, το επόμενο checkpoint που είναι? Είναι ένας στήλος Ναι. στο δεξί χέρι Ναι. και ένα εσάκι μια στροφή. Εμείς προχωράμε ευθεία. Άστο. Το οποίο με ρωτήσει για χρόνο προφανώς τον έχουμε καβαλήσει από την άλλη φορά, έτσι. Ναι, δεν μπορούσαμε τώρα να το καλύψουμε εδώ πέρα. Το καλύψαμε καθόλου. Όχι ρε φίλε, δεν το έχουμε καλύψει. Εδώ είναι το εσάκι. Εδώ είναι ο στήλος. Εδώ είναι. Νάτος. Εδώ είναι, έχουμε κάνει 24. Τέλος. Τι τέλος, τελειώσαμε. Οι ειδικές ναι. Εντσο. Ναι. Μην το χαλάς ρε. Τώρα πήγαινε πιο σιγά, δεν πιάζω. Είναι σίγουρο ότι έχουμε τελειώσει. Ναι. Και Τώρα τέρμα του δρόμου θα
κάνουμε αριστερά. 20 δευτερόλεπτα παραπάνω το κάναμε. Ναι. Έλα ρε, το φτιάξανε ρε κιόλας. Όπου έχουν γυρίσει οι κόρες προς τα μέσα. Ναι. Εδώ. Εδώ προχωράς και πας ευθεία. Ναι, προσέχεις με Το stop το έχουμε εδώ πέρα, όχι δεξιά, ευθεία. Στο μεταξύ το έχεις δει εδώ πέρα ότι έχει το Ναι, σήμα το ναι, κυκλικό ναι, και όλοι πάνε ευθεία. Και πάνω από το Κώστα πολύ δεν πηγαίνει, μέχρι πηγαίνει από σε τροχιά. Πού στου? Πάνω στο του Κώστα στρογγυλό. Και πολύ πάνω ακόμα. Κρατάνε εδώ. Στα 400 μέτρα. Εσάς έχει πετάξει εκεί πέρα από την ειδική ευθυντική, σου είπε τελώς και εσένα εκεί το χαρτί. Όχι, όχι, εγώ έχω. Δεν έχει ειδικές όμως. Τα σημάδια. Το πώς θα πάμε στο άλλο. Εδώ έρχεται ένα stop από την άλλη. Και εμείς κάνουμε αριστερά. Φεύγω. Ναι. Δεν μας βγήκε ένας από κανένα stop. Σωστό. Και τώρα χάσαμε το 2 και δεν προλάβει να τσεκάρει. Κάνουμε τώρα παπαδίστηκα αριστερά. Οπα. Τι έχουμε τώρα εδώ. Έτσι λέει. Το βίντεο όμως δεν λέει. Να πες στο βίντεο! Να πες στο βίντεο! Ωραία. Στο stop. Αριστερά. Δεύτερη φορά σε αστείο. Stop. 80 μέτρα πάλι στο αριστερά. Δεν βρήκε ένα μαλάκα. Βρήκε, ήταν η ταχύτητα. Όχι ρε, η ταχύτητα έχει μπει ήδη. Τίποτα, δεν έχει ξεκολλήσει απλά. Μα λέγω αυτό φοβάμαι, αυτό είναι κουβούκλιο, μην ξέρω φύγω τι παβίδες κάνεις με κουντρουβαλάμε. Δεν μπορεί να βρει και ρε μαλάκες κάπου, δεν είχε. Βρήκε εκεί ρε. Έχει τέτοια. Ωραία, μα θες να κάνουμε ένα τσιγάρο τώρα? Όχι, δεν μπορεί να κάνουμε τώρα, μαλάκα, θα ζαλιστεί. Μην με κάνουμε, πιάσαμε, φτάνουμε σε 4 χιλιόμετρα. Εγώ σου πεις αρχεία μαλάκα. Τι να πω, Αντώνη που έχεις πρίξει αρχίδια δεν γίνεται, θα νευριάζει πάλι. Θα πει πάλι ότι λέμε για αυτόν. Δεν έχω μιλήσει. Αυτό είπε να έλεγες. Σκέψου δηλαδή έτσι και έλεγες τι θα μας έκανες εδώ μέσα. Να το! Να την κόρνα, εδώ πρέπει να Πάντα